Λοιπόν, μάγκες μου, τι κάνετε, πως ελπίζω να είστε όλοι καλά. Λοιπόν, σήμερα θα ανοίξουμε αυτά εδώ, τα boxes. Το μόνο θέμα είναι ότι στην προηγούμενη φορά που πήγα, τέλος πάντων, πριν λίγο προσπάθησα να κάνω record που άνοιγα τα boxes στο κανονικό μου account, γιατί τώρα θα το κάνουμε σε άλλο account. Τι έγινε τώρα? Πήγα, άνοιξα τα boxes, τέλειωσα το record και μετά συνειδητοποίησα ότι είχα κλειστό τον ήχο. Οπότε, δεν ακουγόμουν. Οπότε, άνοιξα τα boxes, οπότε τώρα θα τα ανοίξουμε σε άλλο account. Δεν πειράζει, οπότε πάμε. Ανοίγουμε το notebox και θα πατήσουμε στο κόμμα. 5, 39 blinks, 39 blinks, 39 blinks, 39 blinks, 34 powerpoints και 34 credits και 34 credits. Megabox. Πατουσάκι. Doublers, coins, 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 doublers, powerpoints, powerpoints, coins, doublers και player icon. Τίποτα καλό γενικά. Λοιπόν, Mega Trophy Box. Μάπα. 12. Doublers, blinks, blinks, doublers, doublers, blinks, blinks, doublers, doublers, αναγοσβήνει. Και πάνω. Skin στον Primo. Ωραία, εντάξει, καλό είναι. Spray, spray και pin. Pumpkin box. Πάμε. 11 coins και αναγοσβήνει. Ωραία, πάμε. Star Power στο Frank. Powerpoints. Coins. Doublers και αναγοσβήνει πάλι. Skin στον Boko και αναγοσβήνει πάλι. Skin στον Ruffs. Pin. Player icon. Pin. Player icon και credits. Metabox. Πάμε στο επόμενο. 9. Coins. Powerpoints. Coins. Powerpoints. Pin. Pin. Player icon. Credits και credits. Και πάμε τώρα στο notebox. Πάμε. 5. Coins. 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 Gems και pin. Τίποτα καλό γενικά, αλλά αυτά. Τέλος το unboxing σε λάθος account γιατί δεν κάνουμε για το YouTube, οπότε αυτά. Bye!